Είδαμε ότι πριν λίγες ημέρες, για όσα από εσάς είχατε δει αυτές τις εκπομπές, ότι ο Πούτιν εργαλειοποίησε ουσιαστικά Άραβες και τους έστελνε στην Ευρώπη και στην καρδιά της Σουηδίας και στην καρδιά της Γερμανίας, προκειμένου να προκαλέσουν την αραβική κοινή γνώμη και προκειμένου να προκαλέσουν μέσω της καύσης Κορανίων, προκειμένου οι Άραβες να ξεσηκωθούν, εννοείται, κατά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και φυσικά κατά του δυτικού πολιτισμού. Όμως τώρα πιστεύω ότι τα πράγματα με τη σημερινή αποκάλυψη που θα σας κάνω, που διαβάζω σε διάφορα άρθρα, ότι τα πράγματα για τον Πούτιν πηγαίνουν ακόμα πιο χάλια, από το κακό στο χειρότερο. Χειροτερεύουν και σήμερα πιστεύω ότι όλοι πρέπει να κάνετε κοινοποίηση αυτή την εκπομπή, να την δουν και άλλοι άνθρωποι για να καταλάβουν τελικά τι κρύβεται πίσω από τους στόχους της προπαγάνδας του Κρεμλίνου. Θα ξεκινήσω αμέσως λοιπόν με το εν λόγω άρθρο, το οποίο έχει προκαλέσει πραγματικό σεισμό στην Δύση. Για άλλη μια φορά θα σας πω ότι δεν θεωρώ ούτε τους δυτικούς αρνάκια, ούτε τους δυτικούς καλούς παίχτες, αλλά όταν κινδυνεύει η Δύση και ειδικά όταν κινδυνεύει η Ευρωπαϊκή Ένωση, τότε είναι που θα πρέπει άνθρωποι σαν και εμένα να δράσουν και να πούν την αλήθεια στον κόσμο. Ακούστε. Επιχείρηση για τη χειραγώγηση Γερμανών, Γάλλων, Ιταλών και Βρετανών πολιτικών, επιχειρηματιών, δημοσιογράφων και άλλων παραγόντων επιρροής φέρεται να έχει στήσει η Ρωσία, όπως δείχνει φάκελος που κατέθεσε σε αμερικανικό δικαστήριο το FBI. Ουσιαστικά αυτό που προκύπτει είναι ότι οι Ρώσοι έχουν δημιουργήσει ένα τρομερά μεγάλο δίκτυο, το οποίο παραπληροφορεί τους κατοίκους, εσάς, τους κατοίκους της Δύσης όσον αφορά τη Ρωσία. Έχει όμως κι άλλα. Στόχος της εκστρατείας του Κρεμλίνου στην Ευρώπη, όπως αναφέρει το Πολίτικο, είναι να σπείρει διχασμό και να διαιρέσει τους Ευρωπαίους σε ρωσόφιλους και μη, όπως δείχνει πλήθος ρωσικών εγγράφων. Κοιτάξτε λίγο, ρωσικών εγγράφων, σημειωμάτων και πρακτικών από ρωσικές συναντήσεις ψυχολογικού πολέμου. Ουσιαστικά οι Ρώσοι θέλουν να εφαρμόσουν τι? Ψυχολογικό πόλεμο μέσω ψηφιακής. Κοιτάξτε, μέσω ψηφιακής προπαγάνδας, κάτι το οποίο ο κόσμος που χρησιμοποιεί, ειδικά σαν και εμένα, το TikTok, το έχουμε πάρει γραμμή εδώ και πάρα πολύ καιρό, ότι εν ολίγης εργαλειοποιεί ο Πούτιν. Εργαλειοποιεί πλέον την προπαγάνδα σε ψυχολογικό πόλεμο. Την Τετάρτη η Αμερικανική κυβέρνηση απήγγειλε κατηγορίες σε βάρος δύο Ρώσων πολιτών, στελεχών του ρωσικού δημόσιου δικτύου RT, που κατηγορούνται για προσπάθεια επηρεασμού των εκλογών στις ΗΠΑ. Ουσιαστικά αυτό δεν είναι κάτι καινούριο, καθώς δείχνει ότι το ίδιο ακριβώς που συνέβη πριν τον Biden με τον Τραμπ, όπου όλοι μιλούσαν ουσιαστικά για νοθεία των αμερικανικών εκλογών, ακριβώς το ίδιο πήγε να στηθεί και πάλι τώρα, καθώς ξέρουμε ότι ο Τραμπ είναι φίλος του Πούτιν και ότι έχουν στήσει πανευρωπαϊκά, παγκόσμια και πανελλαδικά, προσέξτε λίγο τη χρήση, πανελλαδικά, έχουν στήσει επίσης πολλούς ρωσόφιλους, οι οποίοι είναι πράκτορες και κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Πέφτει ζεστό χρήμα από τη μαμά Ρωσία στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο και στην Ελλάδα και στη Δύση, προκειμένου να επηρεαστούν οι Ευρωπαίοι θετικά υπέρ του Πούτιν και αρνητικά υπέρ της Ευρωπαϊκής Υπήρου. Εις βάρος των Ρώσων ασκήθηκε ποινική δίωξη για ξέπλυμα βρώμικου χρήματος και σχέδιο να προσλάβουν αμερικανική εταιρεία για την παραγωγή διαδικτυακού περιεχομένου. Θυμίζω πως πλέον τα πάντα γίνονται μέσω τεχνητής νοημοσύνης. Προσέξτε καλά, τα πάντα πλέον γίνονται μέσω ψυχολογικής προπαγάνδας τεχνητής νοημοσύνης. Να θυμόσαστε αυτές τις 4 λέξεις. Ψυχολογική προπαγάνδα τεχνητής νοημοσύνης. Ψυχολογική προπαγάνδα τεχνητής νοημοσύνης. Κάντε like και κάντε οπωσδήποτε κοινοποίηση αυτό το βίντεο να το δουν και άλλοι άνθρωποι. Διότι ουσιαστικά φαίνεται ότι πλέον τα σχέδια της Ρωσίας είναι ξεκάθαρα. Έχουν σκοπό να καταστρέψουν την Ευρωπαϊκή Ήπειρο και δεν είναι αυτοί οι καλοί άνθρωποι που μασκαρεμένα μας παρουσιάζονταν τόσα χρόνια. Επίσης το FBI κατέσχεσε πάνω από 30 διαδικτυακά domains που σχετίζονται με εκστρατεία επηρεασμού στις αμερικανικές εκλογές. Τα έγγραφα που κατέσχεσε το FBI παραδόθηκαν στο δικαστήριο ως μέρος κατηγοριών. Στον φάκελο των 277 σελίδων περιγράφονται λεπτομερώς τα ρωσικά σχέδια για να επηρεάσουν την Ευρώπη. 277 σελίδες. Ποιος τις έγραψε? Εγώ τις έγραψα. Οι ίδιοι οι Ρώσοι τις έχουν γράψει
και είναι για άλλη μια φορά απόδειξη ότι οι Ρώσοι έχουν στόχο να κάνουν μια χαψιά την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ουσιαστικά πρόκειται για σχέδιο που αφορά την στόχευση ανθρώπων. Εδώ είναι που θέλω να σταθούμε. Στόχευση ανθρώπων μέσω, επαναλαμβάνω, προπαγάνδας τεχνητής νοημοσύνης, μέσω πραγματικών αναρτήσεων και σχολείων, δήθεν, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που είναι τα social media, ώστε να παρακάμπτονται τα φίλτρα bot στις πλατφόρμες. Οι πλατφόρμες αυτές, όπως π.χ. το TikTok, έχουν φίλτρα bots, που σημαίνει τι? Ανιχνεύουν ποιος είναι πραγματικός τηλεθεατής, ποιος είναι πραγματικός χρήστης και ποιος όχι. Οι Ρώσοι λοιπόν κατάφεραν με έναν τρόπο που πραγματικά δεν μπορώ να ξέρω πώς τα κατάφεραν, έχουν την τεχνολογία, να παρακάμψουν αυτές τις τεχνολογίες bots. Γι' αυτό ακριβώς βλέπουμε ξεκάθαρα και στο κινέζικο TikTok αυτό το φαινόμενο. Ξεκάθαρα. Έτσι. Η Social Design Agency, για όσους από εσάς έχετε ακόμα αμφιβολίες ότι ψεύδομαι, δεν ψεύδομαι, υπάρχει και ειδική ονομασία για αυτό το πράγμα. Social Design Agency, που στα ελληνικά μεταφράζεται ως Υπηρεσία Κοινωνικού Σχεδιασμού της Ρωσίας, ενεργεί υπό τις εντολές του αναπληρωτή προσωπάρχη του Ρώσου Προέδρου Βλάντιμιρ Πούτιν και είναι ο Σεργέη Κυριένκο, σύμφωνα με την ένεργη κατάθεση του FBI στο Αμερικανικό Δικαστήριο. Ουσιαστικά οι Ρώσοι, για να καταλάβετε τώρα τι συμβαίνει, κάνουν προπαγάνδα μέσω fake, έτσι λέγεται, fake συναισθηματικής φόρτισης, αλλά και με χρήση fake λογικών προκλήσεων. Εμείς είμαστε οι καλοί, αυτοί είναι οι κακοί. Ακριβώς το ίδιο όμως, να υπενθυμίσω, έκαναν στο παρελθόν και οι Αμερικάνοι. Τόσο με τους δύο Bush, όσο και με τον Ομπάμα. Που σημαίνει τι? Το παίζουμε εμείς καλοί, κατηγορούμε συνεχώς τους άλλους, μην πω τώρα ονόματα αφγανικών ή ακόμα και ιρακινών οργανώσεων. Οπότε εμείς οι Αμερικανοί το παίζουμε ότι είμαστε καλοί και όλοι οι υπόλοιποι κακοί. Ακριβώς το ίδιο πράγμα τώρα κάνουν και αυτοί. Ακριβώς το ίδιο πράγμα κάνουν τώρα και οι Ρώσοι και αυτό πιστεύω ότι δεν θα σταματήσει τα επόμενα χρόνια. Αυτός ο ψυχολογικός ο πόλεμος θα συνεχιστεί για πάρα πολλά χρόνια. Δεν έχω τελειώσει. Οι ψυχολογικές αυτές επιχειρήσεις βασίστηκαν στους λεγόμενους τομείς Doppelgänger. Δηλαδή τους έχουν πλέον χαρτογραφήσει ότι υπάρχουν Doppelgänger domains, έτσι λέγονται, για την διάδοση ψεύτικων άρθρων και περιεχομένου που έκαναν να φαίνεται ότι προέρχονται από δυτικά μέσα ενημέρωσης. Αυτό είναι τρομακτικό. Και ίσως μερικοί να μην καταλάβουν ακόμα το τι σημαίνει. Αλλά κατάφεραν οι Ρώσοι, όσο και αν τους θεωρείτε εσείς αθώους, να αντιγράψουν δυτικά μέσα ενημέρωσης όπως Le Parisien, Le Monde, Der Bild Zeitung, Der Spiegel, Reuters, Die Welt, FAZ, Süddeutsche Zeitung, Delphi και άλλων και πληρώνονταν με κρυπτονομίσματα όπως το Bitcoin, σύμφωνα με την ένορκη κατάθεση που έκανε το FBI. Τι μας λέει λοιπόν αυτό το πράγμα? Ότι κατάφεραν οι Ρώσοι, χρησιμοποιώντας bitcoins, όπως ακριβώς έχει γίνει και με την Βόρεια Κορέα, εντάξει, να φαίνονται ότι υπάρχουν δημοσιεύματα που κράζουν ουσιαστικά τη Δύση, αλλά είναι όλα ψεύδι. Όλα αυτά τα έχουν σχεδιάσει διάφορα ρώσικα think tanks. Απίστευτο. Η ρωσική ομάδα ψυχολογικών επιχειρήσεων εντόπισε την Γερμανία, και εδώ είναι που θέλουν να σταθούμε όλοι, ειδικά τόσο οι Έλληνες όσο και οι Έλληνες της Γερμανίας, και να κάνετε κοινοποίηση αυτή την εκπομπή σε γνωστούς σας, γιατί οι Ρώσοι εντόπισαν την Γερμανία ως τον αδύναμο κρίκο ολόκληρης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί? Ως έναν ιδιαίτερο ευάλωτο στόχο για ρωσική επιρροή, και αυτό γιατί ο γερμανικός λαός, γνώμη μου, είναι πολύ πιο ευάλωτος απέναντι στη χρήση προπαγανδιστικού περιεχομένου, κάτι που το ξέρουν πολύ καλά οι ρωσικές μυστικές υπηρεσίες. Αν πάτε Γερμανία, θα καταλάβετε ότι οι Γερμανοί, ο μέσος απλός πολίτης, διακατέχεται από μια αγνότητα και αθωότητα που δεν την έχει ούτε ο Έλληνας, ούτε ο Ιταλός, ούτε ο Άραβας. Αυτός ακριβώς είναι ο λόγος που οι ρωσικές μυστικές υπηρεσίες έχουν στοχοποιήσει συγκεκριμένα, μπαμ, τους Γερμανούς με ψεύτικη
προπαγάνδα τεχνητής νοημοσύνης για να τους τουμπάρουνε. Άλλο έγγραφο της Υπηρεσίας Κοινωνικού Σχεδιασμού περιγράφει μια επιχείρηση με την ονομασία υποκίνηση διεθνών συγκρούσεων. Τα ακούτε? Ό,τι ακριβώς έκαναν και οι Αμερικανοί και οι Άγγλοι και οι Γάλλοι τα προηγούμενα χρόνια. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Μήπως έχουν αλλάξει ουσιαστικά τόπο κατοικίας αυτοί που κρύβονταν κάποτε στην Αμερική και την Αγγλία και τη Γαλλία και έχουν μετακομίσει στη Ρωσία? Τροφή για σκέψη. Που στοχεύει συγκεκριμένα στη Γαλλία και τη Γερμανία. Κοίτα να δεις. Στόχος της επιχείρησης αυτής, για να καταλάβετε ότι ο Πούτιν και οι Ρώσοι και όσοι κρύβονται πίσω από αυτόν, στόχος της επιχείρησης είναι η κλιμάκωση των εσωτερικών εντάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την προώθηση των συμφερόντων της Ρωσικής Ομοσπονδίας, καθώς και η επιρροή σε συγκρούσεις στην πραγματική ζωή, δηλαδή να σκοτωνόμαστε μεταξύ μας εμείς τώρα, και η τεχνητή δημιουργία καταστάσεων σύγκρουσης μέσω ψεύτικων άρθρων, επηρεαστών παύλα influencers, καθώς και στοχευμένων αναρτήσεων και σχολείων στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τι σημαίνει αυτό? Ουσιαστικά αυτό σημαίνει ότι χρησιμοποιούν οι Ρώσοι την τεχνολογία για να προκαλέσουν τριγμούς ανάμεσα στους πληθυσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τρομερό. Τρομερό. Άρα μιλάμε για προσπάθεια εμφυλίου πολέμου. Όπως ακριβώς έγινε στην Αμερική. Όσοι δεν το πιστεύετε, πιστέψτε το. Για ποιο λόγο δεν έκαναν οι Αμερικάνοι, λέει, πολέμους επί Τραμπ? Γιατί ο Τραμπ ήταν απορροφημένος και απασχολημένος να δημιουργήσει εμφύλιο πόλεμο μέσα στη Ρωσία, μέσα στην Αμερική. Μέσα στην Αμερική. 4 χρόνια. Και το κατάφερε. Κόντεψε σχεδόν η Αμερική να κοπεί στα δύο. Κόντεψε σχεδόν η Αμερική, Make America Great Again, να κοπεί στα δύο. Με τους φονταμεταλιστές χριστιανούς από τη μία και από την άλλη με τους πιο ανοιχτόμυαλους Αμερικάνους. Περιμένω γνώμη γι' αυτό. Απίστευτο, έτσι. Συνεχίζω. Το ρωσικό έγγραφο προσθέτει ότι στόχος, ρωσικό έγγραφο, ήταν η αποσταθεροποίηση, γιατί λέω ότι έχουν στόχο να καταστρέψουν τους Ευρωπαίους, αποσταθεροποίηση της κοινωνικής κατάστασης σε Γαλλία και Γερμανία μέσω της διάδοσης πρόσθετων ψευδών αφηγήσεων, ό,τι έχω σε παρένθεση είναι βάση του ρωσικού εγγράφου. Διάδοσης πρόσθετων ψευδών αφηγήσεων. Ουσιαστικά μιλάμε για διάδοση fake news. Ψεύτικων βίντεο, εγγράφων και καταγραφών τηλεφωνικών συνομιλιών, σχολείων στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ψεύτικων και πραγματικών αποσπασμάτων από influencers. Όλα αυτά τι μας δείχνουν? Ότι ο Πούτιν έχει στόχο να καταστρέψει την Ευρωπαϊκή Ένωση και όλον τον δυτικό τον κόσμο. Εντάξει. Και δεν νομίζω να είμαι εγώ αυτός ο οποίος πλανάται. Δεν νομίζω. Εγώ νομίζω ότι αυτό που συμβαίνει είναι ότι αποκαλύπτεται πλέον το πραγματικό πρόσωπο της Ρωσίας και του Πούτιν. Σελένη, έγραψε η κυρία ένα σχόλιο πως το FBI και η CIA ανήκει στην ελίτ. Μην πλανάστε σε ό,τι δημοσιεύουν. Κάνεις μεγάλο λάθος. Κάνεις μεγάλο λάθος. Όλοι ανήκουν στην ελίτ. Και οι Ρώσοι το ίδιο. Αυτό που έλεγα πριν το χάσες. Μπήκες και σχολίασες χωρίς να δεις αυτό που έλεγα πριν. Ότι πολύ πιθανόν θα πρέπει να έχει γίνει κάποια μετάβαση, κάποια μετανάστευση αν θέλετε, των ίδιων επικυρίαρχων στοιχείων από την Δύση στην Ανατολή, αλλιώς δεν μπορεί να εξηγηθεί αυτό το απίστευτο παιχνίδι που παίζει πλέον η Ρωσία να καταστρέψει τους κατοίκους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκτός και αν είναι κάτι άλλο, το οποίο είναι πολύ πιο πιθανό. Αυτό που έλεγα σε προηγούμενες εκπομπές, να συνδυάζονται αυτοί οι δύο, να συνεργάζονται αυτοί οι δύο, δηλαδή στα φανερά είναι εχθροί, από κάτω στα υπόγεια ρεύματα είναι φιλαράκια και προσπαθούν με κάθε τρόπο να καταστρέψουν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θυμηθείτε τι έλεγα σε προηγούμενη μου εκπομπή. Ο στόχος τους είναι πάντα ο πιο αδύναμος κρίκος να φεύγει από τη μέση. Είτε αυτός λέγεται Ιράκ, είτε λέγεται Τζιμπουτί, είτε λέγεται Αιθιοπία, είτε λέγεται Ιεμένη, είτε λέγεται Αφγανιστάν. Στόχος τους είναι να φεύγει από τη μέση ο πιο αδύναμος κρίκος. Εντάξει.
Και όσοι πλανάστε εσείς οι ίδιοι, όσοι λέτε ότι είναι μόνο το FBI και η CIA, να σας υπενθυμίσω το πολύ καλό πρόσωπο της KGB. Επίσης να σας υπενθυμίσω το δολοφονικό πρόσωπο της KGB. Επίσης να σας υπενθυμίσω ότι ο Κύριλλος, ο Πατριάρχης, ήταν πράκτορας της KGB και δισεκατομμυριούχος, ζάμπλουτος. Τι μας λένε όλα αυτά? Ότι είναι δεξί χέρι του Πούτιν. Εντάξει. Μπορεί μερικοί να μην πείθεστε. Δεν πρόκειται να σας πείσει κανείς ποτέ εξάλλου για το κακό πρόσωπο του Πούτιν. Αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος είναι καλός δεν θα είχε γενοκτονήσει 1,5 εκατομμύριο Ρώσους και Ουκρανούς.